Γεια σας παιδιά, εδώ είμαστε στο GTA 5 και είμαστε στη Γόβα με τον Λαμάρ. Ναι, δεν είναι ωραία εδώ. Ας αφήσουμε εκεί. Ας το Λαμάρ εκεί. Γεια σου κοπέλα, ωραία περάσαμε, σε πλήρωσα, Αϊ καλά. Καλά μπροστά είναι η μηχανή, δεν την είδες. Αϊ καλά. Να, γιατί ήταν εκεί. Πού θέλει τώρα να τον πάω. Μάλλον σπίτι του. Κατάλαβα που θέλω να τον αφήσω. Να τον αφήσω εδώ πέρα. Πήγαινε, γεια σου. Τώρα παιδιά να κάνουμε και κάποια αποστολή. Ναι. Ωραία, ποια αποστολή να κάνουμε. Αυτή που πρέπει να πιάσει αυτή την παράνομη με το ροζ αυτοκίνητο. Όχι, όποια να είναι. Αυτή. Δεν ξέρω τι είναι, απλά τη βρήκα και πάω. Παιδιά, θα κάνω μόνο αυτήν. Επειδή έχω και ποδόσφαιρο, έχω να κάνω και τα μαθήματά μου. Γι' αυτό θα το κλείσουμε, όχι θα το κλείσουμε μετά από πολλή ώρα, περιμένουμε. Θα κάνουμε αυτή την αποστολή και μετά θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Γεια σου. Συγγνώμη. Είναι αυτός. Ναι. Ωραία, βλακίες είναι. Φύγαμε τώρα μακριά. Το καπελάκι μου πού πήγε. Αυτό παρατήρησα τώρα. Και τώρα παιδιά πάμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Παιδιά σκέφτηκα κάτι. Θέλετε να πάμε στο στρατό και να πάρουμε ένα τζετ. Θέλετε. Καλά, αλλά όχι με αυτή τη μηχανή, πήγαινε να πάρεις το αυτοκίνητό σου από το σπίτι. Θα βρω ένα γρήγορο. Το κινητό εδώ. Εγώ λέω να πάρω αυτό γιατί είναι και
δύσκολο να σπάσουν τα τζάμια. Με 3 ή 2 σφαίρες πάνε. Το οποίο δεν θυμάμαι πολύ καλά που είναι ο στρατός. Ο στρατός είναι... Α, εδώ πέρα που είναι η αποστολή του... Εκεί που είναι η αποστολή του Τρέβορ είναι η είσοδος. Ναι. Αλλά βάλε εκεί τέλος πάντων. Έχει και πιο κάτω. Όχι. Τότε πού είναι? Αλλά αυτή εδώ την αποστολή. Πώς αυτή είναι... Ας βάλω έτσι κάτι. Ωραία, ντριφτάρα. Παιδιά, μπορεί να μην το πάρω, αλλά θα προσπαθήσω μόνο για εσάς να το πάρω. Θα προσπαθήσω με όλους. Επειδή ο στρατός θα φέρει τάγκς. Ναι, θα προσπαθήσω να μην με πετύχουν. Αλλά στην πραγματικότητα ο στρατός δεν σε σκοτώνει άμα μπεις μέσα. Απλώς σου δίνει εντολή να βγεις έξω. Γιατί ο στρατός είναι καλός. Ναι, και υποτίθεται ότι προστατεύει τη χώρα του. Και η αστυνομία. Κανονικά τους εγκληματίες δεν τους σκοτώνουν όπως το GTA που σε πιάνουν και που έρχονται μπροστά σου και σε πυροβολάνε άμα έχεις κάνει κάτι κακό. Στην πραγματικότητα απλώς σε πιάνουν όταν σε πιάσουν και σε βάζουν φυλακή. Δεν σε σκοτώνουν. Έχουμε και θείο αστυνομικό. Μπορεί να μας σκοτώσουν άμα κάνουμε ένα πάρα πολύ κακό. Ναι, αλλά δεν θα μας σκοτώσουν εκεί μπροστά στον δρόμο. Δεν θα πούνε «Α, σε βρήκαμε, σε σκοτώνουμε». Θα τον πάρουνε, θα τον βάλουνε στη φυλακή και υπάρχουν πολλοί τρόποι. Μπορεί με δηλητήριο, με βελόνα να τους σκοτώσουνε. Αλλά μην μιλάς γι' αυτό γιατί τα παιδιά φοβούνται. Μην ανησυχείτε. Εγώ πιστεύω να είστε καλά παιδιά. Γιατί εμείς είμαστε. Ναι, για να μην πάτε φυλακή. Μέχρι να φτάσουμε το σταματάω. Λοιπόν, φτάσαμε. Και πάμε. Κάτι μασάζ το τηλεχειριστήριο. Ναι. Χάια. Ναι. Το τζετ είναι από εδώ. Ναι. Παπά, φεύγα. Έχει τάγκ. Όχι. Όχι. Πάρε αυτό. Όχι το άλλο. Προλαβαίνω. Πάμε. Πάρ' το. Το καταφέρεις. Αλλά προλαβαίνω νομίζω. Ναι. Με το φόρα. 3, 2, 1, φεύγουμε. Τώρα αυτοί θα στείλουν ελικόπτερα που ρίχνουν πυράβλους. Αλλά και εμείς έχουμε πυράβλους. Παιδιά, θυμάστε να πατήσουμε το select. Εσύ το ρίξες αυτό. Όχι. Το ρίξα εγώ.
Select. Select. Όλοι πάλι κάτω θα πάει. Φάτε! Πρόσεχε. Πρόσεχε. Έχω 4 αστέρια. Όταν πεθάνεις το βίντεο θα τελειώσει. Να, λοιπόν. Και παιδιά, ναι, το πέτυχα. Αλλά μέσα είναι. Εδώ. Ναι, καλό είναι. Ναι, το έφαγα. Κάτω τα ελικόπτερα. Φάκε. Ωραία. Πάμε στο αεροδρόμιο. Θα προσγειωθείς. Ναι. Μετά θα απογειωθείς. Ναι. Και φύγαμε πάλι ξανά. Έχεις 5 ολόκληρα αστέρια. Πώς θα πάω. Θα Πού φύγω. πήγες? Θα πάω σε άλλη πόλη. Πού είσαι? Ουι. Εδώ μήπως. Για βάλε λίγο χάρτη. Είναι πίσω στην πόλη. Εκεί Θα πες στη θάλασσα, θα πες στη θάλασσα. δεν πέφτω. Είμαι ακόμα ψηλά. Μπορεί να σου φαίνεται. Αλλά είμαι ακόμα ψηλά. Πάω να το προσγειώσω και να ξαναφύγω. Δεν έπρεπε. Έφυγα. Χαλάει, πάρε ένα αεροπλάνο κανονικό, χαλάει. Χαλάει. Θα πέσω μέσα στη θάλασσα. Όχι, πάρε αεροπλάνο κανονικό. Όχι. Θα σε Θα βρούνε. το κλείσουμε. 3, 2, 1.
αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, βάλτε like και εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο GTA βίντεο! Αντίο!